Και δεν πάμε. Πάρε το ποτάμι. Το παίρνεις το ποτάμι. Κάτσε Πώς. Μαλάκα είχε βάθος. Φαίνονταν πιο ρηχό. Εσύ είχε ένα βάθος. Είχε πολύ βάθος. Είχε ένα βάθος. Μπήκε μέσα, όχι. Όχι, δεν μπήκε. Το βρω αυτό το δρομάκι να βγούμε στην άλλη Πάμε, μεριά. πάμε. Πού νιώσες. Κάτσε εδώ και χαντάκι. Ωραίος δρόμος εδώ, Πω, τέλεια είναι. Σ' αγάπη μου. Τι ήταν εκείνο το σημείο που έβγαινε. Θα πάμε εκεί εδώ είναι. Θα πάμε εκεί στην Ισίδα. Ή λες θα κολλήσουμε. Και πού βγαίνει να βγούμε απέναντι. Δεν βγαίνει απέναντι, από εκεί πάλι. Από εκεί πέρα μπορεί να βγαίνει. Πάμε μέχρι την Ισίδα, λες και βλέπουμε. Ναι, πάμε και βλέπουμε. Λες να κολλήσουμε εδώ ρε μαλάκα. Εδώ όχι. Αν έχει λασπουριά. Δεν βγαίνει. Κάτσε να πάω εδώ πέτρα να μην κολλήσουμε. Για να σταματήσω. Σβήσω. Ναι, σβήστο.